Γεια σας παιδιά! Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Banana Eats στο Roblox. Αλλά πρωτού ξεκινήσουμε με το βίντεο, κάντε like και subscribe στο κανάλι μου. Και πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε με το βίντεο. Λοιπόν, για όσους δεν ξέρουν αυτό το παιχνίδι, απλά μας κυνηγάει μια μπανάνα ουσιαστικά και προσπαθεί να μας σκοτώσει και εμείς πρέπει να κάνουμε τέλος πάντων κάποια tasks, ας πούμε να μαζεύουμε κομμάτια κέικ και κάτι τέτοια, ώστε να μειώσουμε το χρόνο για να ανοίξει η πόρτα και πρέπει να κρυβόμαστε κιόλας για να μην μας πιάσει η μπανάνα. Οπότε, ναι, μπορεί τώρα να μην καταλάβετε έτσι όπως το εξήγησα πώς είναι το παιχνίδι, αλλά θα το δείτε και στην πορεία του βίντεο. Επίσης, σε αυτό το παιχνίδι μπορείς να πάρεις διάφορα skins από μπανάνες, τέλος πάντων. Εγώ δεν ξέρω ποιο skin μπανάνα. Την κανονική μπανάνα έχω. Θέλω να πάρω, μισό να σας δείξω λίγο ποιο skin θέλω να πάρω εγώ. Αλλά είναι πάρα πολύ ακριβό και δεν ξέρω αν θα καταφέρω να μαζέψω τα λεφτά για να το πάρω, γιατί θα χρειάζεται να παίξω πάρα πολύ. Είναι αυτό το cake banana. Αυτό το birthday cake banana. Να το, αυτό εδώ. Το birthday cake banana που κάνει 19.000 και έχω μόνο 645. Νομίζω καταλαβαίνετε ότι δεν θα μπορέσω. Τώρα διαλέγουμε map. Εμένα προσωπικά το αγαπημένο μου map είναι το supermarket, αλλά το παίξαμε στο προηγούμενο γύρο, οπότε... Λοιπόν, banana split escape. Banana split είναι δύο μπανάνες και απλά πρέπει να κρυφτούμε. Infection είναι μια μπανάνα που τους τρώει και τους κάνει μπανάνες. Το escape είναι αυτό που σας είπα. Μας κυνηγάει μια μπανάνα και προσπαθεί να μας σκοτώσει. Και εμείς πρέπει να προσπαθήσουμε να κάνουμε escape. Δεν είμαι η μπανάνα, πάλι καλά, δεν μ' αρέσει να είμαι μπανάνα. Συνήθως χάνω βασικά. Οπότε ναι, αυτό που έχουμε οι τσάντες τέλος πάντων με τα ματάκια, όταν είναι κόκκινο πρέπει να φύγουμε γιατί σημαίνει ότι πλησιάζει η μπανάνα. Να, αυτά εδώ είναι ας πούμε task. Λαλαλαλα. Ωραία, κάνουμε τώρα το task. Νιώθω σαν να παίζω Among Us, έτσι όπως το λέω task. Λοιπόν, να εδώ μπορούμε να κρυφτούμε. Το μπλε η αλήθεια είναι δεν ξέρω τι σημαίνει ακριβώς. Πάντως το άσπρο σημαίνει ότι είμαστε μακριά από την μπανάνα. Ροζίζικα. Δεν θέλω να πάει στο κόκκινο. Δεν θέλω να με πιάσει μπανάνα. Οπότε πάμε να κάνουμε ό,τι βρούμε τέλος πάντων. Να μειώσουμε το χρόνο για να καταφέρουμε να κάνουμε escape. Μπανάνα. Τελικά στο backpack το δικό μου είναι μπλε. Γιατί γενικά είναι κόκκινο όταν είναι κοντή η μπανάνα. Απλά σε κάποια backpack είναι άλλα χρώματα. Στο δικό μου είναι μπλε. Το έχω ξεχάσει αυτό. Να, εδώ ας πούμε υπάρχουν διάφορα κομμάτια cake. Αλλά τώρα το έχουν πάρει ήδη, οπότε... Να, και εδώ τα βάζουμε τα κομμάτια cake. Το καλό είναι ότι μπορούμε να καταλαβαίνουμε αν είναι κοντά ή όχι. Γιατί αλλιώς το μαύρο φίδι που θα μας έτρωγε. Ή μάλλον μαύρη μπανάνα που θα μας έτρωγε. Oh my god. Ήταν κυριολεκτικά πίσω μου και δεν το έχω καταλάβει. Ρε, είναι πάρα πολύ κοντά μου η μπανάνα, αλλά δεν ξέρω πού ακριβώς είναι. Λοιπόν, θα κοιτάω τους άλλους, πόσες καρδούλες θα έχουν και γενικά άμα τρέχουν από εκεί πηγαίνουν. Εγώ νομίζω πως θα κρυφτώ. Ναι, νομίζω πως αυτή θα ήταν μια καλή ιδέα. Αλλά και πάλι βαριέμαι να κρύβομαι. Αλλά αναβαίνουμε... Κακή ιδέα. Να πούμε ότι έχουμε 3 καρδιές, το οποίο είναι αρκετά καλό. Που σημαίνει ότι έχουμε 3 ευκαιρίες. Όμως, άμα μας τρώει τη μία καρδιά, μετά γινόμαστε πιο αργοί, οπότε... Escape! Ναι, παιδιά, κάναμε escape. Τα καταφέραμε να κάνουμε escape. Τέλεια! Πήραμε 25. XP 12 με level 6. Κάτι που δεν σας είπα, ότι στο level 16 νομίζω θα μπορείτε να μπείτε στα pro servers, άμα λέγονται έτσι. Δεν θυμάμαι ποια πόρτα είναι. Νομίζω αυτή είναι. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Όχι, εκεί είναι τα pro servers. Να, το λέει κιόλας level 16, εκεί, εδώ είναι τα pro servers. Τέλος πάντων, εγώ πάντως κέρδισα, οπότε δεν κέρδισε η μπανάνα, γιατί κερδίζει η μπανάνα
άμα σκοτώνει όλους τους παίκτες, που δεν τους σκότωσε όλους. Και γενικά είναι πάρα πολύ δύσκολο, για μένα τουλάχιστον, να σκοτώνεις ως μπανάνα. Και προτιμώ πιο πολύ να μην είμαι μπανάνα. Σούπερ μάρκετ, ξεκάθαρα το πάτησα. Σούπερ μάρκετ, ρε! Ελάτε λίγο. Ελάτε λίγο. Ευχαριστώ. Escape. Πάμε το escape. Κάποιος πάτησε banana split. Δύο άτομα τους πάτησαν. Αλλά escape. Αυτό που ήθελα. Ή δεν ξέρω, το escape είναι πιο fun, θεωρώ. Έχει πιο πολύ έτσι να κάνεις. Όχι ρε, εγώ είμαι η μπανάνα. Εγώ είμαι η μπανάνα. Όχι, επίσης μπορούμε να βάλουμε και αυτές εδώ τις straps. Για να πέφτουμε πάνω στην μπανάνα και να σκοντάφτουν. Και έτσι θα είναι πιο εύκολο να τους πιάσουμε. Οπότε ναι. Μου θυμίζει κάπως Piggy αυτό το game. Piggy αλλά μπανάνα. Μπανάνα. Και εδώ, για να μην τρέξετε, όχι. Έλα, σε έφαγα. Ναι, παιδιά, τον φάγαμε. Επίσης εδώ μπορούμε να κάνουμε puzzle. Θέλω να πιάσω τον άλλον, ήταν ένας εκεί. Έλα ρε, πού πήγε? Έλα, τι μου κάνετε, πώς είστε, καλά είστε? Πού πήγε η άλλη? Α, τον έφαγα. Τέλεια. Γεια σου, πώς να βάλεις κέικ? Παιδιά, είναι πάρα πολύ καλό να βάζετε traps εδώ. Οπότε εδώ έχω βάλει ήδη trap. Είμαι η χειρότερη μπανάνα όλου του κόσμου. Έλα εδώ ρε, έλα εδώ. Μπράβο. Όποιος τολμήσει να έρθει εδώ θα πεθάνει. Και πάλι δεν έχει νόημα, ήδη χάσει μια καρδιά. Όχι ρε φίλε, η άλλη το ολοκλήρωσε ρε, όχι ρε. Έλα εδώ μωρέ, έλα εδώ. Ρε, γι' αυτό δεν μου αρέσει να είμαι μπανάνα. Δείτε εδώ, δεν μπορώ να πιάσω κανέναν. Α, τον έφαγα. Έχω πιάσει 3. Έλα ρε, εσύ δεν ήσουν πριν που έβαλες το κέικ? Έλα εδώ μωρέ, και εσύ που κάνεις μόλις join. Εδώ. Ελάτε εδώ ρε, φοβάστε, κρίμα γιατί μόλις έφαγα. Ελάτε εδώ ρε, πώς 1 λεπτό ανοίγει η πύλη. Πρέπει να κάνω τα πάντα. Τα πάντα όμως, τα πάντα όλα. Κάποιοι κρύβονται κιόλας ρε παιδιά. Όχι ρε, κάνω escape. Όχι, δεν είναι καλή στο να είμαι μπανάνα. Έλα, όχι. Την έφαγα. Αυτή ήθελα πάρα πολύ να τη φάω γιατί μου το έπαιζε έξυπνη πριν. Και μπαινό έβγαινε. Έλα, κοίτα. Ποιος σκότωσα, 1, 2, 3, 4. Κοίτα, 4 σκότωσα και οι 3 κάνουν escape και όλος απλά βγήκε. Σκότωσα παραπάνω όμως από αυτούς που έκαναν escape, οπότε θεωρώ ότι it's a win. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα θέλετε να ξαναπαίξω Banana Eats και με κάποιον φίλο μου κιόλας, κάντε like σε αυτό το βίντεο, subscribe στο κανάλι μου και αυτά, γεια σας!